Γεια σας φίλοι μου καλοί. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα ωραίο ψωμάκι προζυμένιο με την μάνα που πιάσαμε. Εσείς που ασχολείστε για πρώτη φορά με ψωμί προζυμένιο, ακολουθήστε τα βήματα που θα κάνω και να είστε σίγουροι ότι θα έχετε απόλυτη επιτυχία. Τώρα αν κάτι πάει στραβά, μην αυλεπίζεστε. Το προζύμι έχει αυτό τις δυσκολίες του. Καμιά φορά δεν μας πάει κάτι καλά για τον α ή β λόγο, αλλά αυτό δεν πάει να πει ότι απελπιζόμαστε. Προσπαθούμε. Και κάποια στιγμή θα το πετύχετε και θα είστε χαρούμενοι που μπορείτε να φτιάχνετε το δικό σας υγιεινό ψωμί με προζύμι. Αυτό που φτιάξαμε λοιπόν είναι η μάνα. Με τη μάνα θα παρασκευάσουμε το προζύμι. Θα κάνουμε δηλαδή το ανάπιασμα, έτσι λέγεται. Αν θέλουμε αύριο να φτιάξουμε ψωμί με προζύμι, θα πρέπει από σήμερα να βγάλουμε τη μάνα από το ψυγείο. Κατά το μεσημεράκι, πριν το μεσημέρι, την αφήνουμε σε θερμοκρασία περιβάλλοντος και το βραδάκι, κατά τις 7 η ώρα, 8, θα κάνουμε το ανάπιασμα. Θα ανακατέψουμε τη μάνα, 130 γραμμάρια, τόση βάζω εγώ, με 170 γραμμάρια νερό. Ανακατεύουμε καλά και προσθέτουμε 200 γραμμάρια αλεύρι. Εγώ εδώ έχω ολικής αλέσεως σίτου. Εσείς μπορείτε να βάλετε ό,τι αλεύρι θέλετε. Το ανακατεύουμε πολύ καλά, το σκεπάζουμε με μεμβράνη και το βάζουμε σε θερμό σημείο για τουλάχιστον 12 ώρες. Εγώ το βάζω στο φούρνο της κουζίνας ανάβοντας μόνο το λαμπάκι. Έμεινε μέσα 12 ώρες. Βλέπετε πόσο μαλακό έγινε και κυψελωτό. Θα το ανακατέψω καλά. Θα κρατήσω πάλι τα 130 γραμμάρια της μάνας. Θα την κλείσω καλά και θα τη βάλω κατευθείαν στο ψυγείο. Διατηρείται για 1 εβδομάδα. Δεν παθαίνει τίποτα. Αν παραμείνει περισσότερο καιρό στο ψυγείο χωρίς να ζυμώσετε, θα αφαιρέσετε τη μισή μάνα, θα προσθέσετε σε ίση ποσότητα αλεύρι και νερό, θα την ανακατέψετε καλά, θα την αφήσετε σε θερμοκρασία περιβάλλοντος για 10 ώρες περίπου, μετά θα την ξαναβάλετε στο ψυγείο. Δηλαδή την ταΐσαμε. Αυτό σημαίνει τάισμα. Γιατί δεν έχουν πλέον οι μικροοργανισμοί να φάνε κάτι, έτσι τους δίνουμε καινούργια τροφή. Με τον τρόπο αυτό παραμένει στο ψυγείο για άλλη 1 εβδομάδα, εάν ενδιάμεσα δεν ζυμώσετε. Πάμε τώρα να κάνουμε το ψωμί μας. Θα ρίξουμε μέσα στο προζύμι 320 ml νερό χλιαρό. Θα προσθέσουμε 590 γραμμάρια αλεύρι. Εγώ θα το κάνω εξ ολοκλήρου με αλεύρι ολικής. Θα προσθέσουμε 18 γραμμάρια αλάτι στην ποσότητα αυτή. Θα το ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά, ώσπου να πετύχουμε αυτή την υφή που βλέπουμε. Πήρε περίπου 3-4 λεπτά. Θα το σκεπάσουμε με μεμβράνη και θα το βάλουμε πάλι στο φούρνο θερμοθάλαμο που είναι αναμένο μόνο το λαμπάκι. Έτσι δημιουργείται μια θερμοκρασία γύρω στους 25 με 30 βαθμούς. Έμεινε στο φούρνο για 1,5 ώρα και 2 να μείνει δεν πειράζει. Βλέπουμε όμως τώρα πως ήδη έχει γίνει πιο μαλακό. Θα το ανακατέψουμε πάλι για να το ξεφουσκώσουμε. Θα πάρουμε ένα μπολ ή ένα καλάθι. Θα βάλουμε μέσα μια καθαρή πετσέτα φαγητού και θα την αλευρώσουμε καλά. Θα διάσουμε μέσα τη ζύμη μας. Θα την αλευρώσουμε καλά και από πάνω. Θα τη σκεπάσουμε και θα την αφήσουμε να οριμάσει στον θερμοθάλαμο εκεί γύρω στους 25 με 30 βαθμούς. Για τουλάχιστον 2 ώρες. Θα βάλουμε στο φούρνο στον οποίο θα ψήσουμε το ψωμί ένα πυρήμαχο σκεύος με λίγο νερό μέσα και θα τον προθερμάνουμε στους 250 βαθμούς αντιστάσεις. Θα βάλουμε μέσα στο φούρνο και την λαμαρίνα στην οποία θα ψήσουμε το ψωμί
Αφού λοιπόν έχει περάσει η ώρα της ορίμανσης και το ψωμί έμεινε το δικό μου 2 ώρες και 1/4 στο φούρνο θερμοθάλαμο, τώρα θα το φέρω τούμπα πάνω στη λαμαρίνα της πίτσας για να το ψήσω. Η λαμαρίνα της πίτσας είναι μέσα στο φούρνο και έχει και αυτή 250 βαθμούς θερμοκρασία. Πρόσοχη και πολύ. Τώρα θα αφαιρέσουμε προσεκτικά το καλάθι. Εύχομαι να μην κόλλησε το ψωμί. Αυτό τώρα αν θέλουμε το χαράζουμε, αν θέλουμε το αφήνουμε να σκάσει μόνο του. Εγώ θα το αφήσω να σκάσει μόνο του αυτή τη φορά. Πάμε για το φούρνο. Τα πρώτα 10 λεπτά με το μπολάκι στο οποίο βάλαμε το νερό, δηλαδή με υγρασία. Αφαιρούμε το μπολάκι με το νερό, συνεχίζουμε το ψήσιμο για άλλα 10 λεπτά στους 250 βαθμούς χωρίς υγρασία, κατεβάζουμε τη θερμοκρασία στους 200 βαθμούς και το ψήνουμε για άλλα 40 με 45 λεπτά αναλόγως στο φούρνο. Έχει ψηθεί τέλεια πάνω κάτω. Αν θέλετε λίγο μαλακή την κόρα, θα το σκεπάσετε. Αν θέλετε την κόρα σκληρή, θα το αφήσετε ξεσκέπαστο. Και μια και καταπιάστηκα σήμερα με τα ζυμώματα, έκανα 2 ψωμιά. Το δεύτερο είναι σκέτο σικάλεως, ολικής. Και αναγκαστικά αυτό έμεινε για τη δεύτερη φάση της ορίμανσης 3 ώρες στο φούρνο, γιατί σε ένα φούρνο ψήνω το ένα μετά το άλλο. Εδώ όμως βλέπετε τώρα πόσο ωραία έχει φουσκώσει και πόσο ωραία έχει χαράξει, που σημαίνει ότι έχει οριμάσει και είναι έτοιμο για ψήσιμο. Ένα κομματάκι αντικολλητικό χαρτί, την καυτή λαμαρίνα από πάνω καπάκι, σανιδάκι από πάνω για να μην καούμε, και θα το φέρουμε και αυτό τούμπα μέσα στη λαμαρίνα, η οποία είναι λίγο μικρότερη σε διάμετρο από την πρώτη. Άμα θέλουμε το χαράζουμε, άμα θέλουμε το αφήνουμε, θα κάνει από μόνο του ωραίες σχισμές. Θα του κάνω εγώ εδώ έτσι ένα χάραγμα. Και πάμε για το φούρνο. Ίδια ώρα ψησίματος, ίδιος τρόπος ψησίματος. Να και το σικάλεος. Πάει και αυτό πάνω στη σχάρα και αφού κρυώσουν και τα δύο θα τα κόψουμε μετά. Έχει περάσει πάνω από 1 ώρα, έχουν κρυώσει τα ψωμιά και τα δύο, είναι η ιδανική ώρα τώρα να τα κόψουμε. Αυτό εδώ είναι του σίτου ολικής, το οποίο έχει βγει ψημένο 1085 γραμμάρια. Τέλειο ψωμάκι. Τη σικάλεως, ας σας φαίνεται πιο μικρό, ζυγίζει και αυτό 1025 και τα δύο είναι πάνω από 1 κιλό. Μοσχομυρίζει ψωμάκι. Τη σικάλεως είναι πιο συμπαγές από ότι είναι του σίτου, και αν αυτό ήταν με λευκό αλεύρι θα είχε ανέβει σχεδόν το διπλάσιο. Ωραία ψημένο και από κάτω. Και αυτό και αυτό. Τέλεια ψωμάκια. Τέλεια και υγιεινά. Μόνο με προζύμι. Μόνο με φυσικά υλικά. Κάτω από το βίντεο θα σας έχω μια σειρά από πληροφορίες σχετικά με το προζύμι. Διαβάστε τις προσεκτικά και συνήθως εκεί θα βρείτε την απάντηση στην ερώτησή σας. Αν παρόλα αυτά δεν τη βρείτε, τότε γράψτε στα σχόλια την ερώτησή σας. Λίγο λαδάκι, λίγη ρίγανη. Βούτα μέσα το ψωμάκι. Τέλειο. Αυτό το ψωμί που βλέπετε είναι 8 ημερών. Είναι το ψωμί το δικό μου, το οποίο πάντα το κάνω πολύσπορο. Τρώγεται και μετά από 8 μέρες χωρίς κανένα πρόβλημα, χωρίς να έχει μουχλιάσει. Τώρα το πώς θα το φάτε το αφήνω στη δική σας φαντασία. Εγώ θα το φάω με 2 αυγά μάτια.
στα οποία θα ρίξω πάνω το λαδάκι τους, αλατάκι, πιπεράκι και λίγη πάπρικα κόκκινη. Θα στολίσω με λίγο σχοινόπρασο ή το πράσινο μέρος από φρέσκο κρεμμυδάκι και καλή όρεξη. Αυτό είναι. Έτσι ακριβώς.